Καλησπέρα φίλοι μου, σήμερα είμαι εδώ για να σας δείξω μια λύση σε ένα πολύ συνηθισμένο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στα σπίτια μας, στο καζανάκι της τουαλέτας να χάνει νερά. Και είναι πάρα πολύ απλή η επισκευή και χωρίς κόστος και χωρίς να έχουμε τις απαραίτητες γνώσεις. Θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς θα το κάνουμε. Ευχαριστώ. Βλέπουμε εδώ το πρόβλημα, βλέπουμε το νερό, υπάρχει διαρροή, γι' αυτό έβαλα και τον αφρό μέσα για να βλέπετε να κινείται το νερό. Και έχουν δημιουργηθεί και άλατα γύρω-γύρω από τη λεκάνη, γιατί το νερό κυλάει και έχει πιάσει άλατα από την ροή του νερού. Λοιπόν, πάμε στην επισκευή και θα δούμε πώς θα το λύσουμε αυτό το πρόβλημα αμέσως. Ξεκινάμε. Για να ανοίξουμε το καπάκι από το καζανάκι, ξεβιδώνουμε το κουμπί από πάνω. Περιστροφικά. Έτσι όπως ακριβώς βγαίνει το κουμπί. Τραβάμε από πάνω την πλάκα. Εδώ μέσα είναι ο μηχανισμός. Βλέπουμε το μηχανισμό. Ωραία. Αυτός ο μηχανισμός δεν δουλεύει σωστά τώρα και κάνει διαρροή, γιατί το λαστιχάκι που είναι εδώ πέρα, σε αυτό το εξάρτημα, από κάτω έχει πιάσει άλατα. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε αυτό? Κοιτάξτε, είναι πολύ απλό, πάρα πολύ απλό. Πατάμε το καζανάκι για να φύγει το νερό, να μην έχουμε άλλο νερό μέσα. Κλείνω το νερό στις βρύσες για να μην ξαναγεμίσει. Και τώρα περιστρέφω αυτό το εξάρτημα. Μόλις περιστραφεί λίγο, τσακ, βγαίνει. Μόλις βγει, εδώ είναι η αιτία του κακού. Λοιπόν, αυτό το λαστιχάκι πρέπει να το καθαρίσουμε. Αφού το καθαρίσουμε, εγώ θα το ψεκάσω τώρα με λίγο σπρέι για άλατα. Θα το αφήσω μερικά λεπτά να δράσει, να φύγουν από πάνω τα άλατα που έχει πιάσει. Αυτή η ασπρίλα είναι άλατα. Και μετά θα το ξανατοποθετήσω. Ρίχνω και μέσα στο καζανάκι, εφόσον δεν έχει νερό, στο σημείο που εφάπτεται αυτό το λαστιχάκι, σπρέι για άλατα και το αφήνω να δράσει για μερικά λεπτά. Αφού το αφήσω να δράσει για μερικά λεπτά, μετά θα το ξανατοποθετήσω όπως το έβγαλα, έτσι θα το ξαναβάλω. Με τον αντίστροφο ακριβώς τρόπο. Λοιπόν, περιμένουμε μερικά λεπτά για να δράσει το φάρμακο και μέσα και εδώ. Και με ένα σφουγγαράκι, εγώ χρησιμοποιώ πάντα μια παλιά οδοντόβουρτσα που δεν την έχω για καθαρισμό πλέον. Την έχω σαν εργαλείο. Θα καθαρίσω αυτή την επιφάνεια. Παίρνω την παλιά οδοντόβουρτσα. Τρίβω πάρα πολύ καλά το λαστιχάκι για να φύγουν τα άλατα από πάνω. Το κάνω και με το χέρι μου να νιώσω ότι δεν έχει πλέον άλατα. Ναι, δεν έχει πλέον άλατα. Το ίδιο κάνω και σε αυτήν την επιφάνεια εδώ μέσα. Δεν τρίβουμε με σύρμα ή δεν τρίβουμε με αιχμηρά αντικείμενα, έτσι. Δεν χρησιμοποιούμε σύρμα και αιχμηρά αντικείμενα. Βλέπετε τι μαυρίλα έβγαλε. Αυτή είναι η φθορά από το λαστιχάκι. Τώρα, ξανατοποθετούμε το εξάρτημα. Εδώ έχει μέσα κάτι εκκοπές, θα τις δείτε. Κάποιες εκκοπές. Τις βλέπετε τις εκκοπές και εδώ βλέπετε κάποιες άλλες εκκοπές. Βάζουμε το εξάρτημα και γκρινάμε πάλι προς το κουμπί. Βλέπουμε ότι είναι στην θέση του. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Πολύ απλά. Ανοίγουμε τη βρύση με το νερό, για να ξανάρθει το νερό, αφήνουμε το καζανάκι να γεμίσει. Βλέπουμε το καζανάκι εδώ πέρα που γεμίζει με νερό. Το εξάρτημα είναι πλέον στη θέση του. Θα πρέπει να περιμένουμε μέχρι να γεμίσει το νερό, να δούμε αν υπάρχει διαρροή κάτω και μετά να κλείσουμε για να μην κάνουμε διπλή δουλειά. Το καζανάκι μας έχει γεμίσει πλέον με νερό. Πάμε να δούμε αν η επισκευή έχει τελειώσει. Ωραία. Θα ρίξω και λίγο αφρό μέσα για να δούμε ότι δεν υπάρχει διαρροή. Να δούμε το νερό κάτω ότι δεν κινείται. Λοιπόν,
πέσει και το τελευταίο αυτό οφρός. Λοιπόν, βλέπουμε ότι πλέον δεν υπάρχει διαρροή. Άμα υπήρχε διαρροή, ο αφρός θα κάνει κάποιον στροβιλισμό. Άρα η επισκευή μας έχει ολοκληρωθεί και έχει πετύχει. Αποδοτούμε πάλι το καπάκι μας. Βιδώνουμε το κουμπί για να στερεωθεί και είμαστε εντάξει, έχει λυθεί το πρόβλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το κανάλι μου με τις επισκευές.